Όταν σκέφτεσαι ένα αεροπλάνο, το μυαλό σου σίγουρα πάει στους τεράστιους κινητήρες, στα φτερά που αψηφούν τη βαρύτητα ή στο υπερσύγχρονο πιλότο συνηθισμένο λάστιχο και κρύβουν μυστικά που ίσως ούτε οι ίδιοι οι πιλότοι δεν γνωρίζουν καλά. Πώς γίνεται να μην εκρήγνεται, πόσο κοστίζει η καθεμία και τι σχέση έχει το άζωτο με όλα αυτά. Λοιπόν, ετοιμάσου γιατί συγκεντρώσαμε τις 15 πιο περίεργες ερωτήσεις για τους τροχούς των αεροπλάνων και μερικές απαντήσεις θα σε εκπλήξουν όσο και εμάς. Πάμε να το ανακαλύψουμε. Ας ξεκινήσουμε με κάτι πραγματικά εντυπωσιακό, γιατί οι ρόδες των αεροπλάνων δεν σκάνε κατά την προσγείωση. Ή όταν ένα αεροπλάνο ακουμπάει στο έδαφος, η ταχύτητά του μπορεί να ξεπερνά τα 250 χιλιόμετρα την ώρα, κουβαλώντας ένα βάρος που φτάνει τους 560 τόνους, όπως στην περίπτωση ενός Airbus A380. Σε ένα αυτοκίνητο με τέτοια ταχύτητα, ένα απλό λάστιχο θα διαλυόταν σε δευτερόλεπτα. Στο αντέχουν πίεση έως και 38 φορές μεγαλύτερη από αυτή ενός ελαστικού αυτοκινήτου. Φαντάσου να έχεις 38 λάστιχα αυτοκινήτου συμπιεσμένα σε ένα. Και τρίτον, σε αντίθεση με τα λάστιχα του αυτοκινήτου που έχουν βαθιές αυλακώσεις, οι ρόδες του αεροπλάνου είναι σχεδόν λίες, με ελάχιστες γραμμές. Μισολόγος. Χρειάζονται τη μέγιστη δυνατή επαφή με την άσφαλτο για να φρενάρουν αποτελεσματικά. Και άκου ένα απίστευτο στοιχείο. Κάθε τροχός μπορεί να αντέξει χτύπημα που ισοδυναμεί με το να ρίξεις έναν αφρικανικό ελέφαντα από τον τρίτο όροφο. Και το κάνει αυτό εκατοντάδες φορές πριν χρειαστεί αλλαγή. Τώρα, αν νόμιζες ότι οι ρόδες των αεροπλάνων φουσκώνονται με απλό αέρα όπως του αυτοκινήτου σου, κάνεις μεγάλο λάθος. Στην πραγματικότητα, γεμίζουν με καθαρό άζωτο σε ποσοστό 95 με 99%. Γιατί? Πρώτος λόγος. Το άζωτο δεν διαστέλλεται με τις αλλαγές της θερμοκρασίας, πράγμα που αποτρέπει την έκρηξη του τροχού κατά την πτήση, όπου η εξωτερική θερμοκρασία μπορεί να πέσει στους μείον 56 βαθμούς ή σε μια καυτή προσγείωση, όπου η τριβή ανεβάζει τη θερμοκρασία πάνω από τους 200 βαθμούς. Κατά δεύτερος λόγος, δεν περιέχει υγρασία ή οξυγόνο, αποφεύγοντας έτσι την εσωτερική διάβρωση και παρατείνοντας τη ζωή του ελαστικού. Και τρίτος λόγος, αντέχει σε ακραίες πιέσεις χωρίς να χάνει τη σταθερότητά του. Οι ρόδες των αεροπλάνων λειτουργούν σε πιέσεις 200 πασάλων, λιμπρών ανά τετραγωνική ίντσα και άνω. Ένα συμβατικό λάστιχο αυτοκινήτου λειτουργεί στα 30 με 35. Fun fact, οι αστροναύτες του Απόλλω 11 χρησιμοποίησαν ελαστικά φουσκωμένα με άζωτο για το σεληνιακό όχημα. Η τεχνολογία ήρθε απευθείας από την αεροπορία. Γι' αυτό, όταν βλέπεις έναν μηχανικό να φουσκώνει ρόδα αεροπλάνου, δεν χρησιμοποιεί απλό κομπρέσερ, αλλά ειδική δεξαμενή αζότου υψηλής πίεσης με ειδικούς μετρητές. Και τώρα πάμε στο κομμάτι που πονάει. Το κόστος. Αν σου φάνηκε ποτέ ακριβό να αλλάξεις λάστιχα στο αμάξι, ετοιμάσου. Ανάλογα με το μοντέλο, ή ένας και μόνο τροχός μπορεί να κοστίσει από 5.000 έως 20.000 δολάρια. Και εδώ είναι το πιο τρελό. Ένα Boeing 747 έχει 18 τροχούς. Ένα Airbus A380 έχει 22 και το Antonov An 225. Το μεγαλύτερο εμπορευματικό αεροπλάνο που καταστράφηκε το 2022 είχε 32 τροχούς. Φαντάζεσαι πόσο κοστίζει η αλλαγή όλου του συστήματος προσγείωσης. Αλλά δεν είναι μόνο η αγορά. Οι ρόδες πρέπει να αλλάζονται κάθε 300 με 400 προσγειώσεις ανάλογα με το αεροπλάνο και τις πίστες. Μία μεσαίου μεγέθους αεροπορική με 100 αεροπλάνα μπορεί να ξοδεύει 5 με 10 εκατομμύρια δολάρια τον χρόνο μόνο για λάστιχα. Γι' αυτό πολλές εταιρείες κάνουν συμβόλαια αναγόμωσης όπου ανανεώνουν το πέλμα για να εξοικονομήσουν έως και 70% του κόστους. Και άκου κι αυτό. Το πιο ακριβό ελαστικό εμπορικού αεροπλάνου είναι του Boeing 777, που μπορεί να φτάσει τα 25.000 δολάρια ανατροχό λόγω του μεγέθους και των προδιαγραφών του. Έχεις δει πώς αλλάζουν ελάστιχο σε βουλκανιζατέρ, σωστά? Η αλλαγή τροχού σε αεροπλάνο είναι μια διαδικασία πολύ πιο σύνθετη και συναρπαστική. Πρώτον, σηκώνουν το σύστημα προσγείωσης με τεράστιους υδραυλικούς γρίλους που αντέχουν πάνω από 100 τόνους. Δεύτερον, ξεφουσκώνουν τους τροχούς πριν τους βγάλουν για να μην εκραγούν από τη συσσωρευμένη πίεση. Θυμήσου, μιλάμε για τεράστιες πιέσεις. Τρίτον, τους αφαιρούν με ειδικά μηχανήματα γιατί ο καθένας ζυγίζει από 100 έως 200 κιλά. Δεν το κάνεις με τα χέρια.
Και τέταρτον, βάζουν τους καινούριους, τους φουσκώνουν με άζωτο και καλυμπράρουν τον αισθητήρα πίεσης. Ναι. Τα σύγχρονα αεροπλάνα έχουν αισθητήρες όπως τα αυτοκίνητα, αλλά πολύ πιο εξελιγμένους. Το εντυπωσιακό είναι ότι σε διεθνή αεροδρόμια, όπως του Heathrow ή του Ντουμπάι, όλο αυτό πρέπει να γίνει σε λιγότερο από 45 λεπτά, γιατί κάθε λεπτό καθυστέρησης κοστίζει χιλιάδες δολάρια στην εταιρεία. Υπάρχουν ειδικά οχήματα μεταφοράς, τα λεγόμενα tire buggies, που μοιάζουν με γιγάντια αμαξίδια του γκολφ, αλλά κουβαλάνε μέχρι και 2 τόνους ελαστικών. Τώρα, αν ένα αυτοκίνητο λειτουργεί μία χαρά με 4 ρόδες, γιατί ένα αεροπλάνο χρειάζεται 6, 10, 18 ή και παραπάνω. Η απάντηση κρύβεται στην κατανομή του βάρους. Ένα αεροπλάνο όπως το Boeing 747 ζυγίζει περίπου 400 τόνους κατά την απογείωση. Αν είχε μόνο 4 ρόδες, αυτές θα βυθίζονταν στην πίστα ή θα κατέρεαν. Μοιράζοντας το βάρος σε πολλούς τροχούς, μειώνεται η πίεση στην άσφαλτο. Έτσι προστατεύεται ο διάδρομος, δεν διαλύονται οι ρόδες και επιτρέπεται η προσγείωση σε λιγότερο ανθεκτικές πίστες. Η μέγιστη πίεση που αντέχει ένας τυπικός εμπορικός διάδρομος είναι περίπου 120 psi. Ένα βαρύ αεροπλάνο με λίγες ρόδες θα ξεπερνούσε αυτό το όριο για πλάκα. Και να μια τρελή σύγκριση. Ένα μέσο αυτοκίνητο έχει 4 ρόδες που σηκώνουν 1,5 τόνο, δηλαδή 375 κιλά η μία. Το Boeing 747 έχει 18 ρόδες για 400 τόνους, δηλαδή πάνω από 22.000 κιλά ανατροχό. Κάθε ρόδα του 747 σηκώνει 59 φορές περισσότερο βάρος από τη ρόδα του αυτοκινήτου σου. Κι άλλο ένα στοιχείο. Το Stratolaunch, το αεροπλάνο με το μεγαλύτερο άνοιγμα φτερών στον κόσμο, έχει 28 ρόδες. Είναι σαν να έχεις 7 αυτοκίνητα κάτω από το αεροπλάνο. Και τώρα μια ενδιαφέρουσα ερώτηση. Αλλά πριν προχωρήσουμε, κάνε ένα like και εγγραφή στο κανάλι για να μην χάσεις ούτε λεπτομέρεια από αυτό το βίντεο. Αν έχεις δει βίντεο προσγειώσεων σε αργή κίνηση, ίσως πρόσεξες ότι οι ρόδες φαίνονται να γυρίζουν πριν ακουμπήσουν κάτω. Πολλοί νομίζουν ότι υπάρχει μηχανισμός που τις γυρίζει από πριν, αλλά είναι απλώς οφθαλμαπάτη. Λέγεται στροβοσκοπικό φαινόμενο και οφείλεται στην ταχύτητα λήψης της κάμερας. Το ίδιο που κάνει τις ζάντες των αυτοκινήτων να φαίνονται ότι γυρίζουν ανάποδα στις ταινίες. Στην πραγματικότητα, οι ρόδες είναι εντελώς ακίνητες μέχρι να ακουμπήσουν το έδαφος. Και όταν το κάνουν, πάνε από το 0 στα 250 χιλιόμετρα την ώρα σε λιγότερο από 1 δευτερόλεπτο. Αυτό προκαλεί τεράστια τριβή, τον χαρακτηριστικό λευκό καπνό και στιγμιαία φθορά στο ελαστικό. Μάλιστα, τη δεκαετία του 60 έγιναν πειράματα με μικρά μοτέρ που θα γύριζαν τους τροχούς πριν την προσγείωση για να μειώσουν τη φθορά. Όμως το σύστημα ήταν τόσο βαρύ και περίπλοκο που εγκαταλείφθηκε. Το έξτρα βάρος έκαιγε περισσότερα καύσιμα από όσα γλίτωναν σε λάστιχα. Η ερώτηση που όλοι κάνουμε, τι γίνεται αν σκάσει λάστιχο στην προσγείωση? Πρώτον, δεν είναι συχνό, συμβαίνει περίπου μία φορά στις 10.000 προσγειώσεις. Δεύτερον, τα αεροπλάνα είναι σχεδιασμένα να προσγειώνονται με ασφάλεια ακόμα και αν σκάσουν πολλές ρόδες. Πώς? Χάρη στο σύστημα πλεονασμού. Οι τροχοί είναι εσωτερικά ενισχυμένοι ώστε να μην διαλύονται εύκολα. Υπάρχουν πολλοί τροχοί σε κάθε σκέλος, οπότε αν αποτύχει ο ένας, οι άλλοι αναλαμβάνουν το βάρος. Και το σύστημα προσγείωσης είναι φτιαγμένο να αντέχει ασύμμετρες δυνάμεις χωρίς να χάνει τη σταθερότητά του το αεροπλάνο. Το 2018, ένα Airbus A319 της Delta προσγειώθηκε στη Νέα Υόρκη με 2 σκασμένα λάστιχα και οι επιβάτες δεν κατάλαβαν τίποτα. Το αεροπλάνο ανιχνεύει αυτόματα τη βλάβη και ανακατανέμει τη δύναμη φρεναρίσματος. Τραγική ηρωνία. Το Concorde είχε τόσο προηγμένα ελαστικά, αλλά το μοιραίο δυστύχημα του 2000 προκλήθηκε από ένα σκασμένο λάστιχο που ξεκίνησε μια αλυσίδα καταστροφικών γεγονότων. Οι τροχοί δεν αρκεί να αντέξουν την προσγείωση, πρέπει και να σταματήσουν αυτό το μεταλλικό θηρίο. Τα αεροπλάνα χρησιμοποιούν φρένα άνθρακα-άνθρακα. Το ίδιο υλικό με τη Φόρμουλα 1 που αντέχει θερμοκρασίες άνω των 1000 βαθμών χωρίς να παραμορφώνεται. Γιατί άνθρακα και όχι ατσάλι. Είναι 40% ελαφρύτερα, διαρκούν 5 φορές περισσότερο και έχουν κορυφαία θερμική απόδοση. Μετά από μια βαριά προσγείωση, τα φρένα μπορεί να φτάσουν τους 1200 βαθμούς Κελσίου, τόσο καυτά που μπορούν να ανάψουν χαρτί από 2 μέτρα μακριά. Αν δεις καπνό μετά την προσγείωση, είναι συνήθως σκόνη και υπολείμματα γόμας που καίγονται από την πολλή ζέστη. Φυσικά, βοηθάνε και τα spoilers, τα φρένα στα φτερά.
οι ανάστροφοι όσοι των κινητήρων και τα flaps. Όλα αυτά μαζί σταματούν 400 τόνους σε λιγότερο από 2 χιλιόμετρα. Οι πιλότοι δοκιμών της Boeing και της Airbus κάνουν υποχρεωτικά τεστ φρεναρίσματος οριακής ταχύτητας, όπου τα λάστιχα κυριολεκτικά λιώνουν και τα φρένα πυρακτώνονται. Και τι γίνονται οι παλιές ρόδες? Δεν τις πετάνε έτσι απλά. Υπάρχει ολόκληρη βιομηχανία ανακύκλωσης. Επιλογή πρώτη: αναγόμωση. Όπως στα φορτηγά, οι ρόδες αεροπλάνων μπορούν να αναγωμωθούν μέχρι 7 φορές. Επιλογή δεύτερη: μπάρες ασφαλείας σε πίστες αγώνων και δρόμους. Και σε επιλογή τρίτη: τρίβονται και γίνονται δάπεδα για παιδικές χαρές, ταρτάν στίβου ή καύσιμο σε τσιμεντοβιομηχανίες. Μια εταιρεία μάλιστα μετατρέπει τα λάστιχα σε οικοδομικά υλικά. Και το πιο cool, καλλιτέχνες φτιάχνουν έπιπλα από αυτά. Ένας καναπές από λάστιχα Concord πουλήθηκε σε δημοπρασία για πάνω από $15,000. Αν το αεροπλάνο είναι τεράστιο, γιατί δεν έχει τεράστιες ρόδες σαν φορτηγό τέρας? Λόγω αεροδυναμικής και χώρου. Μεγαλύτερες ρόδες σημαίνουν περισσότερο βάρος, άρα περισσότερο καύσιμο και μεγαλύτερη αντίσταση στον αέρα. Επίσης πρέπει να μαζεύονται μέσα στο αεροπλάνο. Τεράστιες ρόδες θα ήθελαν τεράστιες θήκες, κλέβοντας χώρο από επιβάτες και εμπορεύματα. Αντί για μέγεθος, οι μηχανικοί επιλέγουν αντοχή και υψηλή πίεση. Σκέψου ότι η ρόδα ενός 747 είναι 1,2 μέτρα και σηκώνει 22 τόνους, ενώ η ρόδα ενός γιγαντιαίου φορτηγού ορυχείου είναι 4 μέτρα για να σηκώσει 50 τόνους. Η ρόδα του αεροπλάνου είναι 3 φορές μικρότερη, αλλά πολύ πιο πυκνή σε υλικά και πίεση. Ακούγεται τρελό, αλλά ναι, τα αεροπλάνα μπορούν να προσγειωθούν και χωρίς ρόδες. Αν το σύστημα κολλήσει, οι πιλότοι κάνουν προσγείωση με την κοιλιά. Καίνε τα καύσιμα για να είναι ελαφρύτερη. Η πυροσβεστική ρίχνει αφρό στον διάδρομο και το αεροπλάνο σέρνεται με το κάτω μέρος της ατράκτου. Πετάγονται σπίθες, αλλά αν γίνει σωστά, όλοι επιζούν. Το JetBlue Flight 292 και το Lot Polish Flight 16 είναι κλασικά παραδείγματα επιτυχημένων προσγειώσεων χωρίς σωστούς τροχούς, με 0 τραυματισμούς. Οι πιλότοι εκπαιδεύονται σε αυτό. Μάλιστα, τα στρατιωτικά αεροπλάνα έχουν σύστημα να απορρίπτουν εσκεμμένα τους τροχούς σε περίπτωση ανάγκης. Μιλώντας για στρατιωτικά. Και εκεί οι ρόδες είναι άλλη ιστορία. Τα μαχητικά όπως το F-16 έχουν μικρές ελαφριές ρόδες και είναι φτιαγμένες για βίαιες προσγειώσεις σε αεροπλανοφόρα. Τα μεταγωγικά όπως το C-1300 Hercules έχουν λάστιχα χαμηλής πίεσης με βαθιές αυλακώσεις για να προσγειώνονται σε χώμα, άμμο ή χιόνι. Το C-17 Globemaster μπορεί να αλλάζει την πίεση των ελαστικών του αυτόματα ανάλογα με το έδαφος. Και το κατασκοπευτικό U-2 που πετάει στα 21.000 μέτρα έχει λάστιχα φουσκωμένα με ήλιο αντί για άζωτο, γιατί το ήλιο συμπεριφέρεται καλύτερα στο ακραίο κρύο της στρατόσφαιρας. Υπάρχουν έξυπνες ρόδες. Καλώς ήρθατε στο μέλλον. Αεροσκάφη όπως το Boeing 787 και το Airbus A350 έχουν αισθητήρες που παρακολουθούν πίεση, θερμοκρασία και φθορά σε πραγματικό χρόνο, στέλνοντας δεδομένα στη συντήρηση. Κάθε ελαστικό έχει τσιπάκι με όλο το ιστορικό του. Γιατί η Michelin και η Bridgestone αναπτύσσουν λάστιχα που αυτοεπισκευάζονται με μικροκάψουλες που κλείνουν τις τρύπες, ενώ γίνονται δοκιμές με αισθητήρες που νιώθουν αντικείμενα στην πίστα πριν την απογείωση. Ο κάτοχος του ρεκόρ για τις περισσότερες ρόδες ήταν το Antonov An-225 Miria με 32 τροχούς. Σήμερα, το ρεκόρ κρατάει το Stratolaunch με 28 τροχούς, το οποίο χρησιμοποιεί τροποποιημένα λάστιχα από Boeing 747 για οικονομία και μια ειδική αναφορά στο ιστορικό Spruce Goose, το μεγαλύτερο υδροπλάνο που φτιάχτηκε ποτέ, το οποίο είχε τεράστιες ρόδες αλλά πέταξε μόνο μία φορά το 1947. Και το τελευταίο στοιχείο που θα σε βάλει σε σκέψεις, οι αεροπορικές ανακυκλώνουν τις ρόδες μεταξύ αεροπλάνων. Το 60 έως 70% των τροχών που χρησιμοποιούνται είναι αναγωμωμένοι. Τους αλλάζουν μεταξύ συμβατών αεροπλάνων και κάποιες εταιρείες μοιράζονται πισίνες ελαστικών για μείωση. Ραντεβού στην επόμενη απογείωση.